Κατασκευή παγίδας για σερσένια και σφίγγες. Υλικά: 2 μπουκάλια νερού, το ένα 1,5 λίτρο, το άλλο μισού λίτρου, ένα καλό ψαλίδι, ένα μαρκαδόρο και ένα μέτρο. Το μπουκάλι του 1,5 λίτρου το σημαδεύουμε, κάνουμε μία τρύπα η οποία να είναι ανάλογη με την κεφαλή του μικρού μπουκαλιού. Παίρνουμε το ψαλίδι και κόβουμε την τρύπα όπως την έχουμε σημαδέψει στο μεγάλο μπουκάλι. Από το μικρό μπουκάλι και από το επάνω μέρος, δηλαδή από το μέρος της κεφαλής, κόβουμε τμήμα περίπου 5 εκατοστά. Και είναι αυτό το οποίο βλέπουμε μπροστά μας. Από το υπόλοιπο του μικρού μπουκαλιού, του μισού λίτρου, κόβουμε ακόμα από το επάνω μέρος ένα δακτύλιο 5 εκατοστά. Αυτόν τώρα το δακτύλιο τον κόβουμε σε ένα σημείο κάθετα, οπότε αυτό το δακτυλίδι ανοίγει και μπορεί να γίνει αυτό εδώ που βλέπουμε. Μετά βιδώνουμε το άνω μέρος του μικρού μπουκαλιού, το οποίο έχει μήκος, είπαμε, 5 εκατοστά, πάνω στο μεγάλο μπουκάλι, εκεί που ανοίξαμε την ανάλογη τρύπα. Μετά, με το δεύτερο τμήμα που αφαιρέσαμε από το μικρό μπουκάλι, το συμπιέζουμε, το περιστρέφουμε και κάνουμε ένα σωλήνα, ο οποίος έχει διάμετρο μικρότερη από την τρύπα του μικρού μπουκαλιού και μήκος 5 εκατοστά. Μετά το τοποθετούμε μέσα στην τρύπα του μικρού μπουκαλιού και εισέρχεται μέσα στο μεγάλο μπουκάλι και φτάνει περίπου στο μέσον της διαμέτρου του μεγάλου μπουκαλιού. Η κατασκευή μας είναι έτοιμη. Μετά βάζουμε στο μεγάλο μπουκάλι πορτοκαλάδα ή άλλο υγρό το οποίο μπορεί να προσελκύσει τα σαρσένια και τις σφίγγες. Η ποσότητα του υγρού θα πρέπει να είναι περίπου 5 με 7 εκατοστά από τον πάτο του μεγάλου μπουκαλιού, όχι παραπάνω. Μετά το τοποθετούμε κοντά στις κεψέλες μας, το κρεμάμε κάπου από πάνω, αλλά κοντά, και κατά διαστήματα θα πρέπει να ελέγχουμε αν μπήκαν ή όχι μέσα τα ζουζούνια, σαρσένια και σφίγγες. Λοιπόν, πώς λειτουργεί? Έρχεται εξωτερικά από το μπουκάλι σε κάποια απόσταση το σερσένι ή η σφίκα, μυρίζει την πορτοκαλάδα η οποία είναι μέσα στο μπουκάλι, ψάχνοντας γύρω-γύρω, βρίσκει την είσοδο, γι' αυτό και βάλαμε το μπουκάλι ανεστραμμένο και το βιδώσαμε, για να έχει μεγαλύτερο άνοιγμα η είσοδος, και μετά βάλαμε και το σωληνάκι μέσα, το οποίο σωληνάκι φτάνει περίπου μέχρι το κέντρο του μπουκαλιού και είναι αδύνατον η σφίκα ή το σερσένι όταν μπει μέσα να μπορέσει να ξαναβρει αυτή την είσοδο-έξοδο και να φύγει από το μπουκάλι. Για τις σφίκες μπορούμε να το τοποθετήσουμε στο μπαλκόνι μας, πάνω σε ένα τραπεζάκι ή κάπου αλλού, σε ένα ράφι,
στο οποίο να φτάνουν οι σφήκες να μπαίνουν μέσα και να μην μπορούν να ξαναφύγουν και να ψοφάνε.